Οπότε, γεια σας. Είμαστε εδώ με τον Άρη Δραγώνη. Νομίζω τον πιο επιτυχημένο Έλληνα game developer, λογικά. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω ακούσει άλλο να έχει βγάλει physical και σε κονσόλες και τα παιχνίδια του. Μπορείς να με διορθώσεις αν κάνω λάθος, αλλά νομίζω είσαι ο μόνος από Ελλάδα που το έχει κάνει αυτό. Είμαστε οι πρώτοι που βγάζουμε, πρώτος Έλληνας που βγάζω physical copies στο PlayStation 5 σε συνεργασία με μεγάλη εταιρεία όπως είναι η P-Cube. Έχουμε βγάλει σε physical copy το Necrophasis και το The Sword μαζί, δύο παιχνίδια ταυτόχρονα σε ένα δισκάκι. Το Full Consciousness. Είναι το Necrophasis στο Full Consciousness και το δεύτερο παιχνίδι που είναι στο δισκάκι είναι το The Sword. Είναι το πρώτο παιχνίδι που είχα βγάλει το 2021. Άρα είναι σαν bundle φάση. Είναι σαν bundle δισκάκι, ναι. Είναι δύο παιχνίδια σε ένα. Αλλά πέρα από το Cthulhu δεν σχετίζονται στο lore, από ό,τι θυμάμαι. Ένα είναι εντελώς Lovecraftian, το άλλο είναι πιο πολύ Geiger, Και τα δύο είναι Lovecraftian. Απλά το δεύτερο είναι το art style του είναι εμπνευσμένο από τον Πολωνό ζωγράφο τον Zdzisław Beksiński, ο Πολωνός ζωγράφος που είχε επηρεαστεί από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν το ξέρω. Το ξέρεις? Όχι. Δηλαδή είναι 80% εμπνευσμένο από Beksiński και 20% από H.R. Geiger. Δηλαδή είναι λίγη επιρροή από H.R. Geiger στο Necrophasis μέσα. Έτσι, πως τον άλλο δεν τον ήξερα, αλλά με όλα αυτά που είδα, τους σκελετούς, τα πρόσωπα, τα τραβηγμένα, εγώ αμέσως σκέφτηκα Geiger, με τη μία. Ο Geiger έχει λίγο πιο bioorganic, ενώ ο Beksiński έχει πιο νεκρόμορφα πράγματα. Δηλαδή, οτιδήποτε κι αν δεις στους πίνακες του, ακόμα και μια πέτρα, είναι νεκρόμορφη η πέτρα, παράδειγμα. Οπότε... Όταν είπες ότι εμπνεύστηκε από το Δεύτερο Παγκόσμιο, έβγαζε πάρα πολύ νόημα, η αλήθεια είναι. Ναι. Οπότε ξεκινάμε full με το art. Οπότε, Ευαγγελία, θα ξεκινήσει με τις που κάνεις τις art ερωτήσεις, που είσαι πιο art γνώστρια από μένα. Ναι, βασικά ήθελα να πούμε για το όλο concept. Ας ξεκινήσουμε, ρε παιδί μου, ότι έχεις, ας πούμε, ξεκινήσει με σκίτσα για τον κόσμο σου, έχεις κάνει κάποια μελέτη πριν περάσεις στο 3D. Όχι, σαν 3D character artist δεν κάνω ποτέ σκίτσα. Κάνω κατευθείαν 3D character modeling, κάνω scalping κατευθείαν απευθείας μέσα στο 3D πρόγραμμα. Για να κερδίσω και χρόνο κιόλας, γιατί εντάξει, παλιά ζωγράφιζα, έκανα digital painting, αλλά πλέον δεν το χρησιμοποιώ καθόλου. Κάνω απευθείας ό,τι ιδέα έχω στο μυαλό μου, την αποτυπώνω κατευθείαν μέσα στο 3D. Δηλαδή μπορώ να χτίσω μια ιδέα στο μυαλό μου, μπορώ να τη σημειώσω στην άκρη και να πω ο χαρακτήρας αυτός θα μοιάζει κατά κάποιο τρόπο θα είναι εμπνευσμένος από αυτούς τους μυθικούς χαρακτήρες, παράδειγμα. Είτε μπορεί να είναι φανταστικοί χαρακτήρες ή μπορεί να είναι χαρακτήρες που ανήκουν σε κάποια μυθολογία και πάει λέγοντας. Και μετά μέσα από το μυαλό μου δημιουργώ τους δικούς μου χαρακτήρες και τους αποτυπώνω κατευθείαν μέσα από 3D character modeling απευθείας. Άρα έχεις, αυτό είναι και λίγο σπάνιο, η αλήθεια είναι. Έχεις την ικανότητα να βλέπεις ολοκληρωτικά κάτι πριν να ακόμα το φτιάξεις. Ναι, μπορώ να το δω ακριβώς πώς θα είναι στο μυαλό μου και να το αποτυπώσω κατευθείαν στο 3D. Γι' αυτό δεν χρησιμοποιώ concept art. Όχι, αυτό είναι πολύ σπάνιο και όντως κερδίζει χρόνο. Ισχύει. Ναι, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Blender. Ναι, πρόγραμμα δουλεύει συνήθως. Χρησιμοποιώ το ZBrush. Το ZBrush είναι ένα standalone πρόγραμμα για 3D character modeling, γενικά sculpting. Μετά χρησιμοποιώ Substance Painter για να βάφω τα μοντέλα. Αν και τα έβαφα και στο ZBrush, απλά με το Substance Painter κερδίζω πάρα πολύ χρόνο πλέον. Μετά χρησιμοποιώ για animations το Akitsu. Είναι ένα standalone πρόγραμμα και αυτό που είναι free, που είναι ξεκάθαρα για animations. Από εδώ μας έχασες. Τα προηγούμενα τα ξέραμε, εντάξει. Και το Cascadar. Akitsu και Cascadar. Αλλά πιο πολύ Akitsu. Το Cascadar θα το χρησιμοποιήσω αν θέλω να φτιάξω κάποιες δυναμικές πόζες που χρειάζονται βαρύτητα και πάει λέγοντας. Άρα για σένα υπάρχει πρώτα το art και ύστερα το παιχνίδι ή υπάρχει πρώτα το παιχνίδι? Πρώτα σκέφτομαι το art. Δηλαδή το πρώτο πράγμα που θα σκεφτώ είναι θα φτιάξω ένα παιχνίδι βασισμένο σε αυτό το συγκεκριμένο art style. Και μετά χτίζω την ιδέα γύρω από αυτό το art style. Τι ιδέα κολλάει με βάση αυτό το συγκεκριμένο art style.
Και έτσι εξελίσσεται. Δηλαδή, πρώτα η ιδέα μου είναι τι art style χρησιμοποιώ. Μετά, ποια ιδέα θα είναι γύρω από αυτό το art style για να συμπίπτει με το art style. Και μετά χτίζω και το story παράλληλα. Δεν βιάζομαι να χτίσω ολόκληρο το story από την αρχή. Βγάζω πρώτα τη βάση της ιστορίας. Δουλεύω πάνω σε αυτό και καθώς δουλεύω μου έρχονται παραπάνω ιδέες. Δηλαδή, αν βιαστώ να βγάλω ένα ολόκληρο story από την αρχή μέχρι το τέλος, δεν θα βγει καλό. Ενώ άμα βγάλω τη βάση και ξεκινάω να δουλεύω, σιγά σιγά μου έρχονται πολύ φοβερές ιδέες και προσπαθώ να τοποθετήσω τις καλύτερες από αυτές μέσα στο παιχνίδι. Ωραία. Άρα αυτό είναι... Έχεις στήσει ένα workflow ουσιαστικά από το ένα πρόγραμμα στο άλλο για να πάρεις και τα καλύτερα κομμάτια από ό,τι κατάλαβα. Αυτό σαν τέχνη που κάνεις, πώς το ξεκίνησε? Εννοώ ότι ρε παιδί μου είχες ξεκινήσει να ζωγραφίζεις ας πούμε από παλιά και έλεγες θα φτιάξω κάτι με αυτό όπως ας πούμε animation ή παιχνίδι ή και μετά ή ξέρω εγώ 3D ή κατευθείαν ας πούμε κάποια στιγμή λες θα κάνω αυτό? Όταν ξεκίνησα εγώ, καταρχήν ζωγράφιζα από μικρός, επειδή μεγάλωσα σε μια οικογένεια που η μάνα μου ήταν ζωγράφος και ήταν έμφυτο το ταλέντο που είχε, δηλαδή δεν την δίδαξε κάποιος. Δηλαδή ήξερε από μικρό να ζωγραφίσει, το πέρασε και σε μένα αυτό. Δηλαδή και εγώ από μικρός θυμάμαι από τότε που μπορούσα να κρατήσω μολύβι στα χέρια, πάντα ζωγράφιζα, συνέχεια ζωγράφιζα. Ακόμα και στο σχολείο που πήγαινα δεν πρόσεχα ποτέ στο μάθημα, ζωγράφιζα τα βιβλία μου και τα τετράδια. Μέχρι ένα διάστημα, πριν ξεκινήσω να μαθαίνω 3D character modeling, ζωγράφιζα γενικά με digital pen, έκανα διάφορα σχέδια. Και καθώς έπαιζα μια μέρα World of Warcraft και έτρεχα μέσα στον κόσμο, λέω αυτή τη φοβερή πανοπλία που φοράω, ποιος τη φτιάχνει? Και είχα περιέργεια να δω πώς γίνεται, ξέρω εγώ, πώς φτιάχνεται ένα 3D μοντέλο. Ποιος τα φτιάχνει αυτά? Και είχα κοιτάξει ένα behind the scenes με έναν developer που έφτιαχνε χαρακτήρες και πανοπλίες μέσα από την Blizzard. Και μου είχε μείνει πολύ στο μυαλό, μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί δεν ήταν σαν να ζωγραφίζει απλά στο χαρτί, ήταν σαν να ζωγραφίζει σε 3D διαστάσεις. Και με τράβηξε απευθείας. Και ξεκίνησα να το μαθαίνω μόνος μου ταυτόχρονα, ενώ πήγαινα σε ένα EEC και μάθαινα απλά 3D animation. Δηλαδή, αυτό που μάθαινα στο EEC ήταν η βάση. Ταυτόχρονα, εγώ μόνος μέσα από YouTube tutorials, ψαχνόμουν άπειρες ώρες μέσα στον υπολογιστή. Έκατσα και έμαθα 3D character modeling, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ να ζωγραφίζω 3D διαστάσεις. Η αλήθεια είναι ότι άμα δεν κάτσεις να φας τη ζωή σου λίγο μέσα στο αντικείμενο, είναι λίγο δύσκολο να προχωρήσεις πολύ μακριά με βάση το τι δίνουν οι σχολές. Οι σχολές δίνουν μια βάση. Ισχύει. Και θυμάμαι πολύ καλά πως τότε δεν υπήρχαν και αρκετά tutorials στο ίντερνετ. Δηλαδή με το που γυρνούσα από το EEC καθόμουν 7 ώρες για να λύσω ένα μικρό πρόβλημα, ξέρω εγώ. Που τώρα το βρίσκεις κατευθείαν σε άπειρα tutorials στο YouTube. Μεγάλες αλήθειες. Οπότε, ναι, το κυνηγούσα άπειρα, δηλαδή το αγάπησα. Με λίγα λόγια ήμουν ερωτευμένος με αυτό που έκανα τόσο πολύ. Δηλαδή αν τα άλλα παιδιά από την παρέα μου έβγαιναν μέσα στις 7 ημέρες, έβγαιναν 4 και 5 φορές για καφέ, εγώ θα έβγαινα 1 με 2. Γιατί θα ήθελα να αφιερώσω το χρόνο μου στο να φτιάχνω πράγματα. Δηλαδή κάθε μέρα έφτιαχνα κάτι καινούργιο και ενθουσιαζόμουν εγώ ίδιος καθώς τα έφτιαχνα. Γι' αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Κάπου εκεί είχε ξεκινήσει και η ιδέα σου για το πώς θα φτιάξεις τους κόσμους σου, ή αυτό προέκυψε αργότερα στην πορεία? Εμένα μου άρεσε να φτιάχνω χαρακτήρες. Παράδειγμα, αυτό είναι ένα 3D μοντέλο. Το να κάτσω εγώ να το φτιάξω αυτό το 0 για μένα είναι φοβερό, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι η αγάπη μου, ξέρω εγώ. Ποια ήταν η ερώτηση, ξαναπείτε μου? Όχι, λέω ότι κάπως έτσι μέσα σε όλη αυτή τη μελέτη που έχεις κάνει και με τόσο πολύ που ασχολήθηκες με αυτό, κάπου εκεί είναι που λες ότι να φτιάξω για τους χαρακτήρες μου, ξέρω εγώ, τον κόσμο που θα τους βάλω μέσα, ή αυτό έγινε με κάποια άλλη αφορμή, ας πούμε? Αυτό έγινε στη διαδρομή όλες, μέσα από αυτά τα χρόνια. Εγώ ξεκίνησα να φτιάχνω χαρακτήρες. Μου άρεσε να φτιάχνω χαρακτήρες, όπως σας έδειξα τώρα πριν λίγο. Και ξεκίνησα να φτιάχνω χαρακτήρες για άλλα video games. Δηλαδή, δεν είχα ποτέ στο μυαλό μου ότι εγώ θα κάτσω να φτιάξω δικά μου games. Μου άρεσε να φτιάχνω full τέρατα και πάει λέγοντας horror τέρατα.
και creatures, οτιδήποτε που είχε σχέση με horror ή με creatures. Και ξεκίνησα να δουλεύω για άλλα video games από νωρίς. Δηλαδή, από την πρώτη χρονιά μόλις ξεκίνησα να φτιάχνω τα πρώτα μοντελάκια που ήξερα να φτιάχνω πραγματάκια, είχα δουλέψει κατευθείαν σε ένα παιχνίδι. Και μέχρι το Freelancer ή 2000. υπάλληλος στην ταινία του, sorry. Ναι, freelancer. Δούλευα στην αρχή τσάμπα. Τσάμπα μόνο και μόνο για να πάρω εμπειρία, να δω πώς δουλεύουν τα στούντια μεταξύ τους μέσα, τι συνεργασία υπάρχει, πώς δουλεύουν, ποιος είναι ο ρόλος μου, τι κανόνες πρέπει να ακολουθήσω μέσα από ένα στούντιο ή μέσα όταν φτιάχνω ένα παιχνίδι, ποιο είναι το workflow το δικό μου που να μπορεί να συνδυάζεται με άλλους developers ανάμεσά μας. Οπότε ο σκοπός μου ήταν να μάθω στην αρχή, όχι να βγάλω κέρδος από αυτό. Οπότε τα πρώτα 3 χρόνια, τα 2 πρώτα χρόνια δούλευα δωρεάν σχεδόν. Από εκεί και μετά ξεκίνησα να παίρνω πρώτες δουλειές. Θυμάμαι ήταν το 2015. Ήταν η πρώτη σοβαρή δουλειά που είχα πάρει. Είχα δουλέψει σε ένα filmmaking contest, σε έναν διαγωνισμό που το είχε διοργανώσει η Blizzard, που κάθε χρόνο διοργάνωνε το BlizzCon. Και το BlizzCon είχε ένα event που έλεγε filmmaking contest. Φτιάξτε fan art βιντεάκι με τους χαρακτήρες από την Blizzard. Και με είχε προσλάβει ένας filmmaker να φτιάξω το μοντέλο του Diablo, ρεαλιστικό μοντέλο Diablo, να το βάλουμε σε live action σκηνή μέσα. Που να εμφανίζει τον Diablo, ξέρω εγώ, και ο μάγος μετά να το καστάρει και να το μετατρέψει σε προβατάκι. Και πώς μου ήταν να φτιάξω το μοντέλο και το είχαμε φτιάξει, το είχαμε βάλει μέσα σκηνή, είχε βγει το βιντεάκι, ήταν έτοιμο και είχαμε κερδίσει πρώτη θέση παγκοσμίως στην BlizzCon. Για μένα αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Ήταν η πρώτη μου επαγγελματική δουλειά. Είχα πληρωθεί και γι' αυτό. Και από εκεί και μετά ξεκίνησα να δουλεύω για άλλα games. Μετά, ένα άλλο μεγάλο game που είχα δουλέψει, έχει γίνει μεγάλο game, είναι το Phasmophobia. Έχω φτιάξει 4 φαντασματάκια για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Παράλληλα δούλευα και για άλλα indie games. Έχω δουλέψει για τόσα πολλά indie games που δεν θυμάμαι καν τους τίτλους. Καταρχήν δεν με απασχολούσε ποτέ για ποιον τίτλο θα δουλέψω, αρκεί να φτιάξω χαρακτήρες και να κάνω αυτό που μου αρέσει. Και από εκεί και μετά μέχρι το 2019-20 μου λέει η γυναίκα μου, δούλευα για άλλα indie games και πληρωνόμουν καλά, έβγαζα λεφτά. Δηλαδή μπορεί από ένα μοντέλο να βγάζω και 800 ευρώ και να το τέλειωνα σε 2 μέρες. Ήταν καλά τα λεφτά, ήταν καλή δουλειά. Μου έλεγε η γυναίκα μου, αφού έχεις μάθει, έχεις δουλέψει τόσα game, γιατί δεν προσπάθεις να φτιάξεις το δικό σου game, φτιάξεις κάτι απλό, ξέρω εγώ. Τι λέω, έχει δίκιο, λέω, ναι. Ήταν η γυναίκα μου που με έπεισε. Και έτσι ξεκινήθηκα να κάνω το The Sword με την προϋπόθεση ότι θα φτιάξω ένα απλό story-driven game που θα θυμίζει Dear Esther, όπου ο παίκτης απλά περπατάει και αφηγείται. Και από εκεί εξελίχθηκε όλο αυτό μετά. Αυτό ήταν το The Sword ήταν αυτό. Ναι. Ήταν το The Sword το πρώτο παιχνίδι, ναι. Ωραία. Πριν συνεχίσω με την ερώτηση που έχω, η γυναίκα σου είναι και αυτή game developer ή είναι άσχετη με το αντικείμενο? Αυτή επί 7 χρόνια που παρακολουθεί κάθε μέρα εμένα να φτιάχνω, την έμαθα να κάνει level design. Αρχίζει και ασχολείται και αυτή, έχει φτιάξει το δικό της, αρχίζει και φτιάχνει το δικό της παιχνιδάκι. Ένα απλό παιχνίδι. Τη βοηθάω και την κάνω και εγώ art direction στο level design. Ξεκίνησε και αυτή τώρα, δηλαδή ετοιμάζει demo αυτό το μήνα. Ναι, γιατί σε ρώτησα γιατί είδα κάτι stories, κάτι post από διαγωγή και δεν είχα καταλάβει αν είναι και αυτή, αν έγινε μετά ή αν ήταν πριν από σένα. Αυτή έμαθε μέσα από μένα από τα χρόνια που... Η οποία είναι και αυτή artist ή αυτή είναι η σχολή? Έχει μια κλίση στο art, η αλήθεια είναι, ζωγραφίζει συνέχεια, έχει μια κλίση προς το art. Και αυτό τη βοηθάει, δηλαδή την αρέσει πολύ να κάνει level design, να χτίζει τους κόσμους μέσα στο παιχνιδάκι της. Μάλιστα. Ωραία. Οπότε, για πιάσαμε το timeline των παιχνιδιών, μετά την παρένθεση. Είπες για το The Shore. Μετά, αν θυμάμαι καλά, ήταν το Eresis. Το οποίο εμείς δεν το έχουμε παίξει, γιατί εμείς δεν παίζουμε co-op και τέτοια καθόλου. Παίζουμε μόνο single player. Αλλά αυτό πώς προέκυψε? Ήταν για να πιάσετε εκείνης της εποχής που ήταν και το Phasmophobia και όλα αυτά, που έπαιζε πολύ αυτό το For While? Όχι. Ή απλώς προέκυψε? Το κάναμε πιο πολύ για να μάθουμε πράγματα, πώς δουλεύει το multiplayer, τι προγραμματισμό θέλει, γιατί το multiplayer δουλεύει κάτω από τελείως διαφορετικό προγραμματισμό. Δηλαδή όλα τα blueprints και οι εντολές που θα φτιάξεις πρέπει να δουλεύουν κάτω από τη λογική ότι θα πρέπει να δουλεύει με multiplayer. Οπότε το είχαμε κάνει σαν πείραμα πιο πολύ για να δοκιμάσουμε και να μάθουμε πράγματα που φοβόμασταν να αγγίξουμε. Οπότε μέσα από αυτό μάθαμε
πώς θα φτιάχνουμε και multiplayer games. Δηλαδή ήταν πιο πολύ σαν τεστ και να μάθουμε καινούργια πράγματα που θα μας χρειαστούν προφανώς στο μέλλον κάποια στιγμή πάλι. Ναι. Οκ, το ακούω. Θες να ρωτήσεις κάτι άλλο ή να συνεχίσω? Δεν έχεις. Ωραία. Οπότε έχουμε το timeline και μετά πάμε με το αίρεσης στο νεκρόφωσης. Το οποίο αυτό από ό,τι είπες προφανώς πρώτα σου ήρθε το τοπία και μετά σου ήρθε όλο αυτό το lore. Τώρα δεν θέλω να κάνω και spoiler γιατί κυκλοφορεί ακόμα το παιχνίδι αυτή τη στιγμή, δεν είναι παλιό. Δεν πειράζει. Καλά, λοιπόν, spoiler alert. Όλο αυτό το lore ότι είσαι και καλά το consciousness σε ένα από τους άπειρους κύκλους του σύμπαντος και έχεις ένα quest να πας να ξαναθυσιαστείς για να ξαναγίνεις κομμάτια για να δημιουργηθεί όλο το consciousness στο σύμπαν εξ αρχής. Ποιος αυτό κατάλαβα. Ναι, Αλλά έτσι. πρώτα σου ήρθαν όλα αυτά τα. Πώς θα τα πω. Οι αρένες, τέλος πάντων, γιατί για μένα το παιχνίδι είναι βασισμένο Οι χαρακτήρες, σε 9 οι αρένες. αρένες, Ναι, το story. ναι. Αυτό που είπε η Ευαγγελία. Αυτή ήταν η σειρά του Creation. Ήταν λίγο δύσκολο να φανταστώ πώς θα εξελιχθεί ο κόσμος μέσα. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να συνδυάσεις το συγκεκριμένο art style με τι events θα γίνονται, τα events από τι asset θα αποτελούνται και θα έπρεπε να βγάζει και νόημα με gameplay και με το story και να είναι story-wise να βγάζει νόημα. Οπότε ξεκίνησα, δεν το ζόρισα πολύ. Έχτισα στην αρχή την αρχική περιοχή με τα πρόσωπα, τα γιγάντια πρόσωπα που είναι αριστερά-δεξιά στο βάθος. Και σιγά σιγά μου ερχόντουσαν ιδέες. Η αρχή ήταν η πιο δύσκολη. Γιατί έπρεπε να σκεφτώ τρόπους και να προσαρμοστεί το μυαλό μου κάτω από την ιδεολογία ότι πρέπει όλα να βγάζουν νόημα και art-wise να είναι όμορφα, όλα να δένουν μεταξύ τους. Οπότε στην αρχή έφτιαξα το χαρακτήρα, μετά έφτιαξα τα πρώτα κομμάτια μέσα στο περιβάλλον και από εκεί και μετά μου ερχόντουσαν ιδέες. Δηλαδή κάθε ιδέα μου ερχόταν μία και περίμενα κάθε φορά πότε θα μου έρθει η έμπνευση για να φτιάξω το επόμενο event. Δηλαδή παράδειγμα εκεί θα βάλω έναν γίγαντα να είναι με το στήθος ανοιχτό, ξέρω εγώ, και ο παίχτης θα πρέπει να πάει να κάνει κάτι. Εκεί θα βάλω, ξέρω εγώ, ένα κρανίο με ανοιχτό το στόμα και μέσα θα πρέπει ο παίχτης να πάει να πάρει κάτι μέσα από εκεί. Όλες αυτές οι ιδέες μου ερχόντουσαν σιγά σιγά. Οπότε πρώτα έφτιαξα τον main χαρακτήρα, μετά έφτιαξα τα assets που ορίζουν το gameplay, μέχρι που μπορεί ο παίχτης να φτάσει, ποια είναι τα όρια του, γιατί δεν μπορεί να πάει σε αυτά τα σημεία, τι τον εμποδίζει. Οπότε όλος ο κόσμος χτίστηκε με τη ιδεολογία ότι είναι ένα νεκροταφείο και τα events που κάνεις παίρνουν μέρος στο μικρότερο μέρος αυτού του κόσμου. Οκ. Τώρα, εντάξει, είναι όντως πανέμορφο, συμφωνούμε σε αυτό. Καλά, θα δεις κάποια στιγμή και σε 10 μέρες που θα βγει και το gameplay, το έπαιξα. Το συνέχεια είμαι σε φάση wallpaper. Η αλήθεια είναι αυτή. Εντάξει, εγώ έχω κάποιες ενστάσεις προς το gameplay, αλλά φαντάζομαι ότι ίσως είναι για άλλα άτομα, δεν είναι για άτομα σαν εμένα. Δεν είμαι το target group του παιχνιδιού. Δηλαδή, για μένα τα πιο πολύ σαν, πώς το πω, interactive art. Τι είναι interactive? Ναι, ισχύει. Όχι. Στην ουσία είναι ένα μουσείο. Αυτό. Ναι, στην ουσία όλο το παιχνίδι είναι ένα μουσείο που περιμένει εσένα να αλληλοπιδράσεις με τα art pieces μέσα που είναι μέσα στο παιχνίδι. Η ουσία αυτή ήταν να φτιάξω ένα απλό παιχνίδι που είναι αρτιστικά πολύ όμορφο, να βγάζει μια θεματολογία που να κρατάει τον παίχτη, χωρίς να κάνουμε focus τόσο πολύ στο gameplay. Γιατί αν θα θέλαμε να κάνουμε focus τόσο πολύ στο gameplay, θα βάζαμε μέσα και shooter, να πυροβολάς, να έχει τέρατα. Θα ξέρω, ίσως κάποια πιο. Εγώ ήθελα προς το τέλος πιο πολύ puzzle, ας πούμε, να μην είναι κάθε αρένα αυτόνομη, αλλά να έχεις λίγο free roaming και να χρειάζεται να. Τέλος πάντων. Σαν gamer μιλάω τώρα. Μ' άρεσε πάντως αυτό. Είναι στη φάση. Μου φάνηκε σαν μουσείο. Ναι! Έπεσε ακριβώς στο point.
Εντάξει. Όλο αυτό εντωμεταξύ χρειάστηκε ένα engine, σωστά. Με ποιο engine έγινε? Δεν ξέρω. Θα μάθουμε. Δεν είναι κατά Με την ώρα το που ξέρω. Unreal Engine 5,4. Θες να μας Πολύ πεις και- λίγο την εμπειρία σου με αυτό? Καταρχήν δεν είσαι programmer, το έκανε άλλος ή χρησιμοποιείς blueprints όπως περισσότεροι artists. Εγώ κάνω όλα τα visuals, κάνω το level design του χαρακτήρες, δίδω ό,τι έχει σχέση με visuals είναι δικιά μου δουλειά. Και μετά μοιράζομαι τη δουλειά, τον προγραμματισμό, τον κάνει ο προγραμματιστής ο Άντωνης. Είναι ένα παιδί από την Ισπανία που αναλαμβάνει τον προγραμματισμό μέσα χρησιμοποιώντας blueprints. Δηλαδή όλο το παιχνίδι είναι χτισμένο με blueprints μέσα στο Unreal. Άρα εσύ δεν εμπλέκεσαι καθόλου με το πρόγραμμα, το έχεις αφήσει εξ ολοκλήρου στον Άντωνη. Ακριβώς, για να μπορώ να κάνω focus στο art. Δηλαδή, για το Necrophos έχω φτιάξει γύρω στα 390-400 μοντέλα να το στολογγυλοποιήσουμε. Αν φανταστείς ότι κάθε μέρα έχτιζα από 1 με 2 μοντέλα, δουλεύω κάθε μέρα για να το τελειώσουμε σε 2,5 χρόνια. 2,5 χρόνια δουλειά, wow. Πολύ δουλειά. Παρακαλώ, έχω μονοπολίσει τη συζήτηση εδώ Δεν πέρα. πειράζει, επειδή είναι artist, είσαι και εσύ artist, είναι πιο εύκολο να μιλάτε εσείς. Α, δεν ξέρω. Εγώ είμαι programmer, χρειάζομαι κάποιο programmer για να μιλήσω. Κομιτεράκιδες. Αν ήταν εδώ ο Άντωνη θα τα λέγαμε. Η εμπειρία σου όμως με το publishing θέλω να μου πεις ποια ήταν. Δηλαδή, μετά από όλο αυτό, έχεις στήσει τον κόσμο, έχεις στήσει ένα παιχνίδι, έχεις στήσει ό,τι έχεις στήσει και αυτό πρέπει να βγει, έτσι. Θες να το βγάλεις. Έχουμε ακούσει διάφορες εμπειρίες. Και καλές και μέτριες και κακές. Ούτσο μου τα νυχτήκανε, τους πετάξανε μου διάφορα. Προφανώς, ναι. Αυτές οι δουλειές έχουν τέτοια πράγματα μέσα. Η συνεργασία με την B-Cube ήταν πάρα πολύ. Είμαι αρκετά ευχαριστημένος, η αλήθεια είναι. Έκανα ό,τι μπορούσαν το καλύτερο για εμένα. Εγώ το παιχνίδι, όταν το βγάλω το Necrophos, το βγάλα μόνος μου στην αρχή στο Steam. Και το Necrophos μετά το Full Consciousness μαζί με το DLC βγήκε στο PlayStation με τη βοήθεια της B-Cube. Δηλαδή, εγώ έδωσα το project όλο στην B-Cube, συνεργάστηκαν με την Ify Games για να κάνουν το porting, για να μπορεί να τρέχει το παιχνίδι στο PlayStation, γιατί το PlayStation χρησιμοποιεί διαφορετικό τρόπο για το πώς δουλεύει μέσα το παιχνίδι. Έπρεπε να γίνουν κάποιες διορθώσεις για να μπορεί να τρέχει στο PlayStation, κάποιες αλλαγές, όχι διορθώσεις. Από εκεί και μετά η συνεργασία με έναν publisher είναι χρονοβόρα, γιατί πριν βγει το παιχνίδι επί 3 με 4 μήνες πρέπει να μπαίνετε τακτικά σε calls, σε ρωτάνε πράγματα. Από μένα θα χρειαστούν διάφορα πράγματα. Παράδειγμα, θα χρειαστούν logos ή χαρακτήρες να τους κάνω render για marketing πράγματα. Γενικά υπάρχει μια μεγάλη διαδικασία και μια καθημερινή συνεργασία που κάνουμε με τον publisher πριν βγει το παιχνίδι στις κονσόλες για να ολοκληρωθεί το παιχνίδι και να είναι έτοιμο για τις κονσόλες. Οπότε ναι, κάθε μέρα για 3-4 μήνες δουλεύαμε σε μικροπράγματα. Δηλαδή εγώ από τη δικιά μου πλευρά δούλευα σε μικροπράγματα για να μπορώ να βοηθάω σε οτιδήποτε χρειάζονται. Μπορεί να ήταν οτιδήποτε αυτό, μέχρι και γλώσσες, μετάφρασης ή πόσες τοποθετήσαμε εμείς στο δικό μας version και πάει λέγοντας. Είναι πολλά πράγματα που δεν μπορείς να τα προβλέψεις και εμφανίζονται κατά την πορεία της συνεργασίας. Μάλιστα. Τώρα, μια που μιλήσαμε γι' αυτό και φαντάζομαι πολλοί θα θέλουν να ξέρουν από developers. Εσύ το έβγαλες μόνος σου στο Steam και μετά έψαξες εσύ για publisher ή αρχίσαν να σου στέλνουν publishers επειδή δεν είναι επιτυχία του παιχνιδιού και είπαν άρχισες να παίρνεις email ή και τα δύο, ας πούμε. Μπορείς Και τα δύο. Και στο Gamescom που πήγαμε είχαμε γύρω στις 30 αιτήσεις από publishers να γνωρίσουμε publishers για να αναλάβουν το παιχνίδι, να το κάνουν porting, να το κάνουν publish στις κονσόλες. Με την B-Cube συνεργάστηκα γιατί έχουν βγάλει ήδη 150 παιχνίδια αυτή την πορεία τους από αυτά τα χρόνια που ξεκίνησαν, όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύουν σαν publishers. Δηλαδή ξέρουν τη δουλειά, ξέρουν πώς να καταφέρουν πράγματα.
με την B-Cube, με τον Πασχάλη. Ο Πασχάλης είναι Έλληνας. Δουλεύει στην B-Cube, μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στην Αγγλία. Και με την ιδεολογία συνεργαστήκαμε ότι είμαστε και δύο Έλληνες, πρέπει να βοηθήσουμε ένας τον άλλον. Και το παιχνίδι πάει καλά ήδη στο Steam, οπότε γιατί να μην πάει και καλά και στο PlayStation. Οπότε όλοι κερδίσαμε μέσα από αυτό. Ο ένας βοήθησε τον άλλον με λίγα λόγια. Και προφανώς όταν κάνεις πρώτη μια συνεργασία με έναν publisher, προφανώς δεν ξέρεις κάποια πράγματα, γιατί δεν έχω ξανακάνει εγώ collaboration με έναν publisher. Τα μαθαίνεις και αυτά στην πορεία, πώς θα κάνετε συμβόλαια, ποιοι θα είναι οι όροι του καθενός. Καλά, αλλά αυτά πιο πολύ είναι flexible και εξαρτάται από τη συμφωνία που έχεις κάνει με τον Αυτά πρέπει να το publisher. αναβάλουν δικηγόροι, λογιστές, δεν ασχολείσαι εσύ προσωπικά με αυτά. Λογικά. Δεν ξέρεις και τα νομικά και αυτά. Το θέμα είναι όπως ότι Καλά, δεν είναι ότι απλά δίνεις το παιχνίδι και τους λες ορίστε, Όχι. κάντε ό,τι καταλαβαίνετε. δώσε. Υπάρχει πολύ back and forth. Ειδικά για το marketing. Συνέντευξη κάθε μέρα. Μμμ. Δηλαδή, ακόμα και για το παραμικρό πράγμα μέσα στο game. Παράδειγμα, θα μου έρθει ένα άτομο μέσα από την B-Cube και θα με ρωτήσει τι θες να πεις, ξέρω εγώ, εδώ πέρα που μιλάω χαρακτήρας, ποιο είναι το νόημα πίσω από αυτό. Και πρέπει να κάτσεις να γράψεις, να εξηγήσεις ένα ολόκληρο κατεβατό ποιο είναι το context πίσω από αυτό που αφηγεί το τέρας ή ο χαρακτήρας ή οτιδήποτε, ή ένα αντικείμενο. Πάνω σε αυτό. Σκέφτομαι εγώ τώρα. Υπάρχει όντως όταν βγάζεις το story μέσα από στην ολοκλήρωση και έχεις ολοκληρώσει, ρε παιδί μου, το παιχνίδι και αρχίζει και το story έχει πάρει μορφή. Υπάρχει κάτι όντως που θες να πεις ή απλά περικυκλώνεις ουσιαστικά το τοπίο με ένα concept? Γιατί υπάρχουν και αυτά. Υπάρχει το concept ότι είναι ένα walking simulation, ένα ωραίο concept, μια ωραία ιδέα. Και υπάρχει μετά και το ότι όχι, εγώ θέλω κάτι πολύ συγκεκριμένο να πω, ας πούμε. Όταν φτιάχνω ένα παιχνίδι, δεν έχω στο μυαλό μου ποτέ ότι θέλω να πω κάτι συγκεκριμένο στον viewer. Στην αρχή χτίζω την ιδέα, τη βάση του story, χτίζω μια βάση και μετά προσπαθώ να εκμεταλλευτώ πώς μπορώ να εκμεταλλευτώ τη βάση που έχω ήδη έτοιμη, ώστε να βγάζει νόημα και σε gameplay να βγαίνει ωραίο και σαν story-wise να είναι ωραίο. Οπότε αυτό βγαίνει σιγά σιγά, δεν είναι ότι έχω ένα goal από την αρχή μέχρι το τέλος, ότι έχω βάλει ένα στόχο και λέω έτσι θα ξεκινάει, έτσι θα τελειώνει. Αυτό έρχεται σιγά σιγά μόνο του και πιστεύω ο καλύτερος τρόπος είναι αυτός, να προσεγγίσεις ένα story σε ένα παιχνίδι για να βγει φυσικά, γιατί άμα το ζορίσεις θα είναι πιο generic ένα παιχνίδι. Άρα δεν είναι, ας πούμε, αν κάποιος σου πει εγώ κατάλαβα το α και έρθει ένας άλλος και πει εγώ κατάλαβα το β. Η απάντηση είναι ο α ή ο β έχει δίκιο ή η απάντηση είναι ναι? Ναι. Η απάντηση είναι ok, υπάρχει ένα story, προφανώς. Δηλαδή όταν τελειώσω το story και φτάσω στο τέλος, υπάρχει συγκεκριμένο story, δηλαδή και ποιο είναι το αποτέλεσμα μέσα από αυτό. Δηλαδή ο άλλος μπορεί να έρθει να βγάλει το δικό του συμπέρασμα, αλλά θα τον διορθώσω και θα του πω, ξέρω εγώ, ότι δεν ισχύει αυτό έτσι πως το σκέφτηκες, είσαι κοντά σε αυτό που σκέφτηκες, ισχύει κάτι άλλο. Οπότε ναι, υπάρχει μια αρχή και ένα τέλος, απλά δημιουργείται κατά την πορεία του παιχνιδιού μέχρι να το τελειώσω. Εγώ δηλαδή αυτό που άκουσα καταλαβαίνω πιο πολύ τις σχολές του Myst, που είναι πιο πολύ visuals over story, και όχι με τις γαλλικές σχολές που είναι story with gorgeous visuals, όπως είναι το Siberia και τα λοιπά παιχνίδια. Είσαι πιο πολύ σε Myst φάση. Δηλαδή, και για να ολοκληρώσω την ερώτηση, η ερώτηση είναι ποια παιχνίδια σου αρέσουν εσένα πιο πολύ. Και από ποια παιχνίδια έχεις εμπνευστεί. Αγαπημένο παιχνίδι, λοιπόν, το αγαπημένο παιχνίδι είναι το Shadow of Colossus. Το έπος. Μετά Το έπος. έχω παίξει άπειρες, εντάξει, μεγάλωσα παίζοντας World of Warcraft, έπαιζα πολλά MMORPG παιχνίδια, Lineage, WoW. Έχω πέρασει από όλα τα MMORPG παιχνίδια, με και Lord of the Rings, Eon, τα πάντα. Matrix, Star Wars. Star Wars και Matrix όχι, δεν μου Αλλά όχι άρεσε. science fiction, μόνο fantasy. Ναι, είναι μόνο fantasy. Τι άλλο υπάρχει? Ήθελα πάντα να είμαι warrior με τη σπαθάρα, ξέρω εγώ, την τεράστια τη σπαθάρα. Εντάξει, μετά Dark Souls Games, σίγουρα. Τώρα πρόσφατα έπαιξα το Space Marines 2 που μου άρεσε πάρα πολύ.
ή με τον fantasy έτσι warrior φάση. Να έχεις το ελεύθερο να πας όπου θες και να πολεμάς, να κυριαρχείς και πάει λέγοντας. Είμαι πιο fantasy. Άρα, όχι παιχνίδια σαν αυτά που φτιάχνεις εσύ. Όχι. Αν είχα ένα budget μεγάλο, δηλαδή το να φτιάξω ένα παιχνίδι σαν το Dark Souls και Elden Ring, θα χρειαστείς πολύ μεγαλύτερο team, γιατί όσο και καλός artist να είσαι, δεν μπορείς να κάνεις 1000 διαφορετικά animations για 500 διαφορετικά τέρατα, προφανώς. Θέλει παραπάνω άτομα, οπότε αν είχα ένα πιο μεγάλο budget στο μέλλον, κάποια στιγμή θα φτιάχνα ένα Dark Souls-like παιχνίδι σίγουρα. Το έχεις σκεφτεί όμως αυτό, αυτή τη στιγμή τώρα που έχεις κάνει και επιτυχία και έχεις το όνομα και τα εχέγγυα, έχεις σκεφτεί να πεις ότι ναι, παιδί μου, θα το χρησιμοποιήσω αυτό για να προσελκύσω κόσμο. Ίσως και άτομα όπως ήσουν εσύ στην αρχή που θα δουλέψουν δωρεάν για να υπερκεράσεις το budget που δεν έχεις και να κάνετε κάτι πιο έτσι, μεγαλεπίβολο. Πιο πολλά άτομα μαζί. Το πιο δύσκολο πράγμα όταν φτιάχνεις ένα παιχνίδι είναι η συνεργασία. Δηλαδή, αν θα θέλω να κάτσω να φτιάξω ένα παιχνίδι Dark Souls-like παιχνίδι, δεν θα προσλάβω κάποιον που να δουλέψει για τσάμπα, προφανώς. Γιατί αυτός αύριο μεθαύριο μπορεί να σταματήσει να δουλεύει. Και ο επόμενος που θα έρθει μπορεί να μην συμπίπτει το δικό του workflow με αυτό που δούλευε πιο πριν. Οπότε, αν ήταν να φτιάξω ένα τέτοιο παιχνίδι, θα χρειαζόμουν ένα στάνταρ πράγματα και θα είχα προσλάβει κάποιον που να ξέρει τι κάνει. Δηλαδή. Όχι free τελείως. Το θέμα είναι όμως ότι θα το έκανες, δηλαδή αν είχες το budget. Ας πούμε ένα υποθετικό σενάριο ότι έχεις το budget. Ναι. Πρώτη σου πολύ μεγάλο. δουλειά θα ήταν, ξέρω εγώ, πρώτη σου δουλειά θα ήταν να βρεις το team, φαντάζομαι. Προφανώς, ναι. Το team το βρίσκεις εύκολα, δεν είναι αυτό το δύσκολο. Το δύσκολο είναι να διαχειριστείς σωστά το budget που έχεις και να προσλάβεις τα κατάλληλα άτομα για αυτό που θες να φτιάξεις. Είναι πολύ σημαντικό. Ναι, το budget είναι θέμα, αλλά φαντάζομαι ως artist AI δεν παίζει, ούτε για σκέψη. Το AI, εντάξει, εμένα δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω κάπου, γιατί έτσι κι αλλιώς εγώ τα φτιάχνω τα μοντέλα από το 0 στο ZBrush. Θα σου πω, μπορεί να το χρησιμοποιήσεις για animation π.χ. Όχι, δεν Θα το έχω κάνεις εσύ το κάνει. animation και το AI να Να σου μετατρέψει κάνει το σκέλετο. σκελετό. Ναι. Να σου κάνει το σκελετό. Οκ, δεν ξέρω ότι υπάρχει αυτό. Υπάρχουν Αλλά πολλά. και τα animations τα κάνω μπαμ, δηλαδή δεν έχω πρόβλημα. Δηλαδή μπορώ να κάνω έναν χαρακτήρα rig μέσα σε 40 λεπτά για να ξεκινήσω τα animations. Δεν έχω ασχοληθεί, δεν είχα αρκετό χρόνο για να κάτσω να τα τσεκάρω αυτά πολύ. Είδα πάνω κάτω τι τρέχει στο market. Έχει κάποια καλά πράγματα, αλλά πιστεύω ακόμα είναι σε πρόωρο στάδιο. Δηλαδή θα χρειαστεί κανένα χρόνο ακόμα για να μπορείς να πεις ότι με έχει αντικαταστήσει τη δουλειά, θα το χρησιμοποιήσω. Αντικατάσταση δεν νομίζω σε καμία περίπτωση. Δεν κάνει διάφορα. Να φτάσει σε ένα σημείο τέλος πάντων ώστε να πεις ότι ξέρεις κάτι, με βοηθάει στο workflow. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή, σε ένα τέτοιο σημείο σίγουρα κάποια tools έχουν φτάσει ήδη σε αυτό το σημείο και πολλοί τα χρησιμοποιούν. Κάποιοι είναι τελείως αρνητικοί. Εγώ που το κοιτάω τέρμα ρεαλιστικά, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα είναι ένα tool που θα το χρησιμοποιούν όλοι στο τέλος. Προφανώς, αν ο artist θέλει να φτιάξει κάτι το 0 δικό του, θα μπορεί να το κάνει. Εντάξει, τώρα είναι λίγο δύσκολο θέμα τώρα το AI. Είναι η μισή είναι κατά και η μισή όχι, ξέρω εγώ. Αλλά πιστεύω ρεαλιστικά, άμα το δούμε, θα ξαναπώ αυτό το ίδιο που είπα, ότι κάποια στιγμή θα καταντήσει σαν tool και θα σου κάνει shortcut κάποια workflow που θα έχει οποιοδήποτε στο workflow του. Άρα είσαι αυτή τη σχολή ότι εάν μπορούσε να με βοηθήσει κάπου, θα το χρησιμοποιούσα εκεί. Σαν tool. Προς το παρόν όχι, γιατί θα με έκραζαν και είναι το λιγότερο που θες. Εντάξει, και δίκαιο. Δεν έχω μπει στην ιδεολογία ότι θα κάτσω το χρησιμοποιήσω στο μέλλον, δηλαδή δεν έκατσα να το σκεφτώ πολύ. Δηλαδή η δουλειά που κάνω μου αρκεί, δουλεύω πολύ γρήγορα, δηλαδή το να κερδίσω 10 λεπτά και να χρησιμοποιήσω AI, το θεωρώ περιττό, δηλαδή ο χρόνος θα πάει στο δεύτερο να το μάθω. Αλλά πιστεύω ρεαλιστικά, άμα το δούμε, όπως είπα και πριν, κάποια στιγμή το 80% της ανθρωπότητας θα το εφαρμόσει, θα το χρησιμοποιήσει σαν tool κάποια στιγμή.
Δηλαδή σε 5 χρόνια από τώρα σίγουρα ένα κομμάτι του AI θα είναι σαν tool για όλους μας. Πολλές εταιρείες, και ακόμα και μεγάλες εταιρείες που βλέπουμε εκεί έξω, πιο πολλές πλέον εταιρείες χρησιμοποιούν AI, απλά δεν το λένε, ρε παιδί μου, στον κόσμο προφανώς. Είτε ο κόσμος φοβάται το άγνωστο, λέει θα με αντικαταστήσει το AI, τι θα γίνω εγώ στο μέλλον και πάει λέγοντας. Οπότε είναι λίγο ταμπού το AI στο game development γενικά. Εντάξει, ναι, το AI στο 3D είναι ακόμα σε πολύ πρόωρο στάδιο από αυτά που έχω δει στο YouTube. Δεν είναι κάτι που μπορείς να κάνεις που είναι reliable τελείως όταν θες να φτιάξεις ένα game. Μπορεί να σου κάνει κάποια shortcuts σε κάποια πράγματα. Εντάξει, πολλοί το χρησιμοποιούν. Δεν είμαι της ιδεολογίας ότι ούτε είμαι κατά ούτε είμαι υπέρ. Είμαι της ιδεολογίας ότι είναι ένα κομμάτι της εξέλιξής μας από τη στιγμή που εμείς οι άνθρωποι οι ίδιοι το δημιουργήσαμε. Τσάμπα κλεγόμαστε, γιατί έτσι κι αλλιώς εμείς είμαστε αυτοί που το φτιάξαμε. Δηλαδή όλοι συνεισφέραμε σε αυτό για να υπάρξει κατά κάποιο τρόπο. Ναι, αφού έχει γίνει train σε όλα τα κείμενά μας ορεινών, ναι. Συμφωνώ. Ένα Και η ιδεολογία ότι Sorry. ο τρόπος που δουλεύει η ανθρωπότητα είναι συλλογή πληροφοριών που μεταδίδονται μέσα από τον καθένα μας. Οπότε κατά κάποιο τρόπο γενικά η ανθρωπότητα είναι αυτή που το έφτιαξε. Δεν είναι ότι το έφτιαξε μια εταιρεία και πρέπει να κατηγορήσουμε την εταιρεία ή αυτός το σκέφτηκε. Είναι μια συλλογή πληροφοριών που εξελίχθηκε σε αυτό που έχουμε τώρα. True. Λοιπόν, αυτό το να ρωτήσω εγώ και εδώ και ώρα και το έχουμε αφήσει γιατί πήγα εγώ την κουβέντα αλλού βασικά. Είπες στην Ify Games σε κάποια φάση. Αυτή είμαι σίγουρος ότι έχουμε παίξει κάποιο demo τους πιο παλιά. Δεν θυμάμαι ποιο παιχνίδι ήταν. Καραμαζούζου μήπως. Όχι. Όχι. Δεν θυμάμαι. Πρέπει να το Hand Bloodlines. Ναι, μπράβο, το Bloodlines αυτό. Ένα horror που ετοιμάζουν. Ναι, το οποίο το έχουν βγάλει ακόμα full και περιμέναμε να το ολοκληρώσουν για να του πούμε για αυτού να κάνουμε συνέντευξη. Ξέρεις καθόλου τι γίνεται με αυτό. Εντάξει, εγώ δεν θα σπουιλάρω κάτι. Αν βγαίνει, αν θα φτάσει, γιατί Μπορώ να πω ότι είναι αρκετά καλό. Είναι αρκετά καλό. Είναι looks promising. Και μιλώντας για παιχνίδια που θα βγουν, ξαναγυρίζουμε σε σένα φυσικά. Τώρα έχεις τελειώσει με το Necrophosys, έβγαλες και το DLC, το οποίο δεν το έχουμε παίξει ακόμα. Και τώρα ετοιμάζεις ήδη το επόμενο, θα πάρεις λίγο well-deserved rest που λένε στο χωριό μου. Σε τι φάση είσαι σαν δημιουργός? Μέχρι και λίγο πριν μπούμε στο call, δούλευα το Αθανατόριουμ, είναι το επόμενο παιχνίδι που ετοιμάζω. Αυτό είναι τέρμα horror, δηλαδή θα έχει μόνο jump scares φάση. Θα είναι και ατμοσφαιρικά ψυχολογικό horror, αλλά αυτή τη φορά θα κάνω focus στα jump scares, δηλαδή θέλω να φτιάξω κάτι το κλασικό horror game που υπάρχει εκεί έξω, αλλά όχι τόσο generic, θέλω να το κάνω να είναι πιο story driven, πιο cinematic, δηλαδή ο παίχτης καθώς θα παίζει να μπορεί να φαντάζει τον εαυτό του μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Να μην είναι απλά, OK, πού είναι το επόμενο jump scare. Να μην νιώθει ότι απλά παίζει ένα game. Να γίνεται immersive μέσα στο παιχνίδι. Οπότε έχω συνδυάσει μαζί art style, συγκεκριμένη ατμόσφαιρα, ψυχολογική ατμόσφαιρα horror που χτίζεται μέσα τα visuals και από τρόπο που έχω φτιάξει τα αντικείμενα και τα γραφικά και οτιδήποτε έχει σχέση με visuals μέσα. Μετά είναι το story και μετά είναι και η ψυχολογία του πρωταγωνιστή που έχει πολύ narration. Οπότε είναι όλα μαζί σε αυτό το παιχνίδι. Είναι και horror, full horror, δηλαδή πολλοί θα κάνουν quit πιστεύω σε κάποια σημεία. Αλλά και ταυτόχρονα είναι και το ψυχολογικό το χώρο που περπατάς, ξέρω εγώ, και λες, OK, τώρα θα πεταχτεί, ξέρω εγώ, ή κάτι δεν πάει καλά με αυτή την ατμόσφαιρα σε αυτό το σημείο που είμαι. Οπότε ναι, θα αποδίδει πολλά συναισθήματα. Αυτός είναι ο στόχος μου. Και μετά το Θανατόριο, αυτό πιστεύω μέσα σε ένα χρόνο από τώρα θα το έχω τελειώσει κάπου εκεί. Δεν το βιαζόμαστε, γιατί όπως είπες και πριν, με ρώτησαν να ξεκουράζουμε τώρα. OK, για μένα αυτό που δουλεύω τώρα που φτιάχνω το Θανατόριο, το κάνω τέρμα χαλαρά, δεν βιάζομαι, το κάνω τέρμα chill. Φτιάχνω assets, αντικειμενάκια, λίγο θα αρχίσω να φτιάχνω χαρακτήρες, ακόμα χτίζω τον κόσμο με αντικείμενα μέσα. Κάνω το level design.
Το κάνω χαλαρά. Για μένα αυτό είναι ξεκούραστο, γιατί δεν έχω κανένα πάνω το κεφάλι μου. Ο προγραμματιστής τον έχω πει να τσιλάρει τώρα για κάνα 2-3 μήνες. Ώστε να το κάνω εγώ με την ησυχία μου, και αφού είναι έτοιμο το level design, τότε προγραμματιστικά θα μπει μέσα να εκτελέσει. Και βγαίνει το level design και είναι ο προγραμματιστής. Όχι, εντάξει, δεν νομίζω. Θα τα σκοτώσω. Είναι εύκολο, γιατί το workflow μεταξύ μας είναι... επειδή ξέρουμε ο ένας πώς δουλεύει, ξέρουμε ο ένας τη δουλειά του αλλού, είναι πολύ εύκολο για εμάς να το τελειοποιήσουμε μπαμπαμ πολύ γρήγορα. Δηλαδή, αν θέλουμε να τελειώσουμε κάτι, μπορούμε να το τελειώσουμε και σε λίγους μήνες. Αν πούμε ότι θα καθίσουμε κάθε μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ και θα λιώσουμε και οι δύο. Αλλά τώρα το δουλεύουμε full chill, δεν βιαζόμαστε. Γιατί όπως είπα, έχουμε και τώρα κάναμε το DLC, μας πήγε καλά, ρε παιδί μου, έκανε καλές πωλήσεις. Δεν είναι ότι βιαζόμαστε να βγάλουμε το επόμενο game ή να βγάλουμε λεφτά. Δουλεύουμε λίγο πιο χαλαρά. Και αφού τελειώσω εγώ το level design, έχω φτιάξει όλους τους χαρακτήρες, έχω εξηγήσει με εικόνες που θα γίνεται, πώς και τι και γιατί, μέσα στο παιχνίδι, για να μπορεί να ξεκινήσει ο προγραμματιστής. Ταυτόχρονα, εντάξει, και αυτός καθώς θα χτίζει τον προγραμματισμό, οτιδήποτε είναι θα το βοηθάω κι εγώ κάθε μέρα. Θα μου ζητάει, ξέρεις, θέλω αυτό το asset για αυτό το σημείο, για αυτό το event. Συνεργαζόμαστε δηλαδή, ακόμα και το level design έχω τελειώσει όλους τους χαρακτήρες. Συνέχεια ακόμα συνεργαζόμαστε κάθε μέρα. Μόλις εγώ θα τελειώσω με level design και με χαρακτήρες, δηλαδή όλα τα visuals θα τα έχω τελειώσει για το Thanatorium, μετά ξεκινάω το επόμενο το game, το Protonphosis. Το Protonphosis θα είναι ένα prequel του Necrophosis, που είναι δισεκατομμύρια χρόνια πριν τα events του Necrophosis, δηλαδή τι γίνεται στον πρώτο κύκλο. Να το σκεφτώ, να φανταστώ λίγο. Από το όνομα. Όμως, πριν πάμε στο πρωτόφωσης, πάντως βλέπετε ότι είσαι πολύ οργανωμένος. Έχεις timeline για τα επόμενα χρόνια full, ας πούμε. Καλό Και αυτό. μετά έχω το Shore 2 μετά το Protonphosis, ναι. Οκ. Εντάξει, εντυπωσιακό για καλλιτέχνη, έχω να πω συγκεκριμένα, γιατί οι καλλιτέχνες είναι γνωστοί για τα χαοτικά τους. Όχι όλοι οι καλλιτέχνες πρώτον. Προσπαθώ να ορίζω από πριν τι θα κάνω, για να μην χάνομαι. Εγώ όταν θέλω να φτιάξω κάτι, έχω έναν πολύ αυστηρό κανόνα στον εαυτό μου. Αν είναι να φτιάξω κάτι και το έχω ξεκινήσει ήδη, αν στο μυαλό μου μπορεί να είναι βλακεία, θα πρέπει να το τελειώσω και ας είναι και βλακεία. Γιατί αν μπω στο τρυπάκι και μάθω το μυαλό μου να πηδάει από project σε project, θα αρχίσει να γίνεται πιο χαοτικό το μυαλό μου. Οπότε ναι, προσπαθώ όταν ξεκινάω κάτι να το τελειώνω κατευθείαν. Μπαμ. Όσο προγραμματιστής θα δουλεύει στο Thanatorium, εγώ θα έχω ξεκινήσει ήδη να φτιάχνω assets, το main χαρακτήρα, παράδειγμα, τα πρώτα assets για το level design και πάει λέγοντα. Εντάξει, πιστεύω ότι πλέον να παίξεις μια bank από 800.000 τουλάχιστον assets από τα παιχνίδια που έχεις φτιάξει, είναι εύκολο πλέον να πάρεις ένα 3D μοντέλο και να κάνεις extra sculpting για να βγει κάτι άλλο. Αυτό να δούλεψε το 0. Όχι, τώρα όχι κάθε φορά που φτιάχνω ένα game τα φτιάχνω όλο το 0. Δεν θέλω να κάνω reuse assets από το προηγούμενο game. Δηλαδή θέλω το κάθε game να έχει το δικό του θεματικό art style, που να μην θυμίζει το προηγούμενο. Αν θυμίζει το προηγούμενο, απλά θα το θυμίζει και δεν θα είναι αντιγραφή. Δεν θα έχω κάνει reuse assets. Το θεωρώ πολύ, για εμένα προσωπικά, το θεωρώ πολύ στεμπελιά να χρησιμοποιήσω assets που έχω ήδη κάνει. Δηλαδή προτιμώ να τα κάτσω να τα φτιάξω το 0 και να μου πάει παραπάνω χρόνο, γιατί θα ξέρω στο τέλος ότι θα φαίνονται πολύ πιο ωραία και θα έχουν τη δικιά τους ταυτότητα στο επόμενο game. Κυρίες και κύριοι, ωραία σε μανί στο δωμάτιο. Ο τύπος ο οποίος θα δουλεύει ακόμα και στα λίπνα του. Αλλά έτσι βγαίνουν παιχνίδια σαν το Shore και έτσι βγαίνουν παιχνίδια σαν το Necrophosis. Να τα λέμε και αυτά. Έτσι κάνεις επιτυχία. Ναι. Πάντως ελπίζω μόνο να μην το κάνεις σαν κάτι ρώσικα indie παιχνίδια που έχουμε παίξει, που είναι full jump scare σε σημείο ενοχλητικό δηλαδή. Δεν ξέρω αν ξέρεις ποια λέω. Δεν θα δω και τα ονόματά τους τώρα. Δεν θα είναι τα cheap jump scares, δηλαδή θα χτίζεται tension πριν. Θα είναι λίγο σαν το Resident Evil 9, έχει όρι. Πιστεύω ότι το Resident Evil 9 είναι το μοναδικό που τελειοποίησε το jump scare για μένα. Δηλαδή, τα προηγούμενα Resident Evil όχι καθόλου, αλλά το 9, στο πρώτο act με την Grace, πιστεύω έκανε το τέλειο. Ό,τι καλύτερο έχω δει σε horror με mild jump scares. Όχι τα super horror jump scares που έχουν άλλα παιχνίδια, είναι mild, που μπορεί να τα αντεχτεί η πλειοψηφία του κόσμου, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ.
Αυτό που θέλω να καταφέρω μέσα στο Sanatorium είναι να πριν από ένα jumpscare να το βιώνεις όπως βλέπεις μια ταινία και να λες τώρα θα πεταχτεί, τώρα θα συμβεί. Κυνηγάμε αυτό το mood και αυτό το συναίσθημα που θα αποδώσεις στον viewer παρά να έχει ένα cheap jumpscare που πετάγει το τέρας μέσα στην ντουλάπα. Κάπου είχα παίξει ένα ελληνικό παιχνίδι στο οποίο έχεις. Γενικά είναι κακός με τους τίτλους. Έχω παίξει τόσο καντάς παιχνίδια, πέθανα από τους τίτλους. Στο τέλος έλεγε thanks to the Paris for helping. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Ένα ελληνικό. Ο Ντότσις. Ναι, μπράβο αυτό. Εντάξει, συμπαθητικό ήταν. Του ξαδερφού μου. Του έφτιαξα τον Mothman, το τέρας με το παιχνίδι. Παντού είναι η πινελιά σου, έτσι. Εντάξει, παντού. Εντάξει, καλό είναι Στα αυτό. κοντινά μου πρόσωπα. Υπάρχει περίπτωση, υπάρχει στιγμή που γυρνάς πίσω και λες ξέρεις κάτι, έκανα όλα αυτά, είμαι καλά. Ή απλά δεν το σκέφτεσαι και συνεχίζεις το επόμενο project. Αν κάθομαι και δεν κάνω τίποτα, με πιάνουν τύψεις και αγχώνομαι. Οπότε πρέπει να κάνω συνέχεια κάτι. Είσαι σίγουρα μέχρι τα 35, έτσι. Είμαι 36 χρονών και ναι, και αν κάτσω, δηλαδή μπορεί να κάτσω μια εβδομάδα χωρίς να κάνω τίποτα και αρχίζω και αγχώνομαι και λέω, όχι, δεν έφτιαξα τίποτα μέσα σε μια εβδομάδα, θα μπορούσα να είχα φτιάξει τόσα πράγματα και αρχίζω και σκέφτομαι πόσες ώρες θα μπορούσα να είχα ξοδέψει γιατί τι να είχα φτιάξει. Και αρχίζω και αγχώνομαι και λέω πρέπει να κάτσω να φτιάξω οπωσδήποτε κάτι. Έστω για το επόμενο game ή οτιδήποτε, να ετοιμάσω πράγματα, concept, να βγάλω story. Δηλαδή πάντα θέλω κάτι να κάνω. Με νιώθω ότι ο χρόνος μου πάει χαμένος σε έναν καναπέ ή κάτι τέτοιο. Γιατί αρχίζουν και με πιάνουν τρελές τύψεις μετά. Γιατί και σαν δημιουργός μου αρέσει να δημιουργώ. Οπότε είναι και η πλευρά που με πιάνει που που λέω στον εαυτό μου. Πρέπει κάτι να δημιουργήσεις. Πάει χαμένο το ταλέντο σου. Πρέπει να κάθεσαι, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι το σκέφτομαι. Αν κάποιος ξεκινάει τώρα και θέλει να κάνει 3D animation ή να θίξει χαρακτήρες για παιχνίδια, για οτιδήποτε, θα του πρότεινες το δικό σου σύστημα, workflow? Ναι, είναι το πιο εύκολο, το πιο γρήγορο, αλλά το δικό μου το workflow είναι πολύ complicated, δηλαδή δεν είναι κάτι που θα βρεις στο YouTube. Δηλαδή ο τρόπος που δουλεύω και ο τρόπος που σκέφτομαι και ο τρόπος που κάνω 3D modeling είναι... έχω δημιουργήσει κάποια shortcuts. Αν ήσουν δάσκαλος, αν ήσουν πες ρε παιδί μου ότι μπαίνεις σε αυτό το κομμάτι, ότι τώρα μαθαίνεις κάποιον να κάνει κάτι και τι θα έκανες, θα τους έδειχνες ένα τέτοιο workflow για να δεις αν ας πούμε το θέλουν ή κάτι τέτοιο, τους το πρότεινες ή θα πήγαινες σε μια πιο απλοϊκή γραμμή να το βρουνε μόνοι τους? Βεβαίως θα τους έβαζα να μάθουν μέχρι και το δικό τους workflow. Δηλαδή το κάθε άτομο πιστεύω έχει το δικό του workflow και τι tools χρησιμοποιεί, τι μπράσεις και πάει λέγοντα πώς θα κάνει scalp. Δηλαδή αυτό ανάλογα και με τον artist. Έναν μαθητή που είχα μέσα σε ένα χρόνο έμαθε να κάνει φοβερό scalping κατευθείας. Γιατί ενώ πήγαινε ξέρω εγώ σε μια μεγάλη σχολή στην Αγγλία και τον έλεγαν δάσκαλα θα κάνεις έτσι και έτσι. Του λέω καλά τι σου μάθαιναν εκεί πέρα. Του λέω κάτσε να σου δείξω 2-3 πράγματα. Κάθισε με ένα μήνα, τον έμαθα κάποια πράγματα και στη σχολή τους είχε περάσει όλοι. Δηλαδή είχε γίνει καλύτερος και το δάσκαλο σε σημείο. Οπότε ναι, άμα ξέρεις κάποια shortcuts στα workflow σου και πώς να δουλεύεις γρήγορα και πώς να φτιάχνεις κάποια πράγματα με πολύ καλύτερο αποτέλεσμα, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο να χτίσεις ένα δικό σου workflow. Το οποίο μου δίνει πάσα για άλλη ερώτηση. Και σιγά σιγά θα κλείσουμε σε λίγο γιατί πρέπει να φύγω. Αν και υπάρχουν πολλά ακόμα να υποθούν, αλλά έχεις σκεφτεί με βάση το που είπες ποτέ να πας να διδάξεις εσύ σε μια σχολή ίσως είχε γίνει πρόταση ή δεν θες γιατί θα σου αφαιρέσει χρόνο τη δημιουργία ας πούμε? Θα μου αφαιρέσει χρόνο τη δημιουργία, τα λεφτά δεν θα είναι καλά, δηλαδή 1000 φορές να κάτσω να φτιάξω ένα παιχνίδι μόνος μου, παρά να πάω να διδάξω προφανώς. Δηλαδή η προοπτική του να, μετά να διαμορφώσει την επόμενη γενιά. Ναι.
δεν σου λέει. Είναι και η ιδεολογία ότι OK, θα κάτσω να διδάξω σε 20 άτομα. Δεν σημαίνει ότι και τα 20 άτομα θα γίνουν αύριο μεθαύριο artists και θα δουλεύουν σε video games. Προφανώς. Γιατί από τα 20 άτομα ο ένας από αυτούς θα έχει ταλέντο και θα μπορέσει να αξιοποιήσει σωστά τα μαθήματα που θα πάρει. Μπορεί και ο κανένας. Παίζει ρόλο και αυτό. Μα πρέπει να μάθεις 100 άτομα για να βρεις τον έναν. Ναι, Δηλαδή, ακριβώς. αυτό ισχύει, ναι, δεν είναι. Οι μαθητές δεν είναι πάντα. Μερικές Δηλαδή, φορές πολλοί artists που έχω συνεργαστεί, που βλέπω, που έχω μάθει κάποια πράγματα σε κάποιους, ο κάθε artist έχει το δικό του ταλέντο. Και μερικές φορές το ταλέντο τους μπορεί να μην είναι καλό στο να φτιάχνεις, παράδειγμα, ανθρώπινα πρόσωπα ή να φτιάχνεις creatures. Μπορεί να μην το έχει ο άλλος έμφυτο. Μπορεί να το έχει έμφυτο να φτιάχνει αντικείμενα, να καταλαβαίνει καλύτερα την πραγματικότητα των αντικειμένων. Γενικά παίζει πάρα πολύ ρόλο τι ταλέντο έχει και τι κλίσεις έχει ένας artist στη δημιουργία του. Γι' αυτό ο κάθε artist έχει το δικό του workflow. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να καλλιεργήσεις έναν artist από το μηδέν και να πεις θα γίνεις έτσι. Πρέπει να δεις ο artist που έχει κλίσεις και να τον βοηθήσεις να καλλιεργήσει αυτά που έχει από μέσα του, ρε παιδί. Είναι πολύ complicated, δεν είναι τόσο απλό ότι πας γίνεσαι μηχανικός, είσαι έτοιμος, έφυγες. Με τους artists είναι πολύ πιο complicated. I wouldn't know, she would know. Οπότε, για να κλείσουμε τώρα, επειδή δυστυχώς, όπως είπαμε, πιέζει ο χρόνος, με πιέζει ο χρόνος. Τίποτα. Λοιπόν, για να κλείσουμε, η κλασική ερώτηση που κάνουμε σε όλους στο κλείσιμο. Τη μία βασικά η Ευαγγελία την έκανε ήδη πιο πριν, που είναι το τι θα έλεγε σε κάποιον που θέλει να ακολουθήσει. Το δεύτερο που λέμε πάντα σε όλους, τι θα ήθελες να πει σε κάποιον που πρώτον έχει παίξει το παιχνίδι σου και δεύτερον σκέφτεται να παίξει το παιχνίδι σου. Ή αν το παιχνίδι σου, αλλά ας πούμε για τον Νεκρόπωση τώρα συγκεκριμένα που το πει το τελευταίο. Είναι ένα παιχνίδι που πρέπει να παίξεις με ανοιχτό μυαλό. Δηλαδή δεν είναι κάτι που έχεις δει σε άλλα 10 παιχνίδια. Σίγουρα μπορείς να το παρομοιάσεις με άλλα 2 παιχνίδια, ένα ξέρω εγώ στο ίντερνετ. Αλλά από μόνο του ξέρω εγώ έχει δικό του στυλ για το πώς εκφράζεται το παιχνίδι παίζοντάς το. Οπότε ναι, αν θες να κάτσεις να παίξεις Νεκρόφωσης, πρέπει να είσαι λίγο πιο ανοιχτόμυαλος και να καταλαβαίνεις τα φιλοσοφικά μηνύματα που περνάει, παρά απλά να διαβάζεις λέξεις. Και σε κάποιον που το έχει ήδη παίξει. Σε κάποιον που το έχει παίξει ήδη. Δεν ξέρω. Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό, η αλήθεια είναι. Look forward to the next one, ξέρω εγώ. Ίσως. The best is yet to come. Ναι. Παράδειγμα, ναι. Θα υπάρξει συνέχεια από το Νεκρόφωσης. Βασικά θα υπάρξει prequel. Οπότε όλα τα παιχνίδια κατά κάποιο τρόπο μέσα συνδέονται με μικρές λεπτομέρειες. Προσπαθώ να κρατάω τα παιχνίδια που φτιάχνω στο ίδιο universe κατά κάποιο τρόπο. Για να συνδυάζω μεταξύ τους. Οπότε αν παίξεις το Νεκρόφωσης ή παίξεις το επόμενο μετά ή το παραεπόμενο, κατά κάποιο τρόπο ή με μικρά μηνύματα ή με μικρά assets που έχω φτιάξει μέσα στο παιχνίδι, συνδέονται κατά κάποιο τρόπο. Κατά λίγο όμως. Ναι. Τέλεια. Τώρα και μια bonus τελευταία ερώτηση που θα την κάνω στην αρχή και την ξέχασα γιατί πήγαμε στο art. Πώς το Lovecraft έχεις διαβάσει? Έχω το Necronomicon εδώ πάνω δίπλα μου. Δεν το έχω διαβάσει όλο. Έχω διαβάσει ένα αρκετό κομμάτι από το βιβλίο. Αλλά καθώς δούλευα ένα διάστημα, άκουγα το audiobook από Lovecraft ταυτόχρονα. Και μετά ψαχνόμουν με βιντεάκια από lore από εδώ και από εκεί. Δεν είναι ότι πίσω ότι έκατσα διάβασα ένα βιβλίο και πάμε φύγαμε. Μου αρέσει να παίρνω lore γενικά όχι μόνο από το βιβλίο, και από άλλα τραπέζια, από games και πάει λέγοντας, και να συλλαμβάνω αυτές τις πληροφορίες και να δημιουργώ κάτι μέσα από αυτές τις πληροφορίες. Αλλά ναι, εδώ δίπλα έχω τον Necronomicon που έχει όλα τα βιβλία, όλες τις ιστορίες του H.P. Lovecraft. Δεν ξέρω, το έχω διαβάσει πάρα πολύ και είναι το λόγο που μου άρεσε το The Shore πάρα πολύ. Γιατί είμαι φαν γενικά του Lovecraft. Ωραία, οπότε αυτό το χρόνο είχαμε για σήμερα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μοιράστηκες μαζί μας όλα αυτά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για το interview. Ευαγγελία. Βασικά, απλά θα επαναλάβω αυτό που είπε ο Άρης, δηλαδή ανοιχτό μυαλό, παίξτε το παιχνίδι.
γιατί έχει να πει πράγματα, έχει να δείξει, βασικά έχει να δείξει πράγματα. Οπότε, ναι. Και γεια σας.